Καλά. Έχουμε την αληθινή χριστιανική ιστορία. Δευτέρη. Κάνε σχέδιο λίγο, έχουμε την χριστιανική ιστορία. Θα το κάνουμε απάντηση στους λάκες στον τερερέ, το λάκα. Έλα, τον τερερέ. Δεν φαίνεται, φάτε το μίτσι. Δεν φαίνεται, για να μην Πάμε. Ήταν που λέτε ο Τζίζας και είχε 4 άλλους Τζίζες. Κι άλλος ένας 5. Καλά φαίνεται, ωραία. Συνεχίζουμε. Και με την Παναγία και τους 9 αδελφούς του πήρε 4 χταπόδια. 4 χταπόδια με 4 πόδια το καθένα, 16. Και ένα, 17. Και το 7. Συνεχίζουμε λοιπόν, έρχεται ο πατέρας του με τα 7 πόδια και φέρνει άλλο 8, άλλα 4 χταπόδια με 8 πόδια και 10 καλαμάρια. Δεν ξέρω το, μαλακίες. 5 ώρες κάναν να τα φάνε και άλλες 5 να τα φωνέσουν. Και έρχεται η Ντάμα που είχε φάει μόνο 2 και λέει εγώ δεν έφαγα άλλα 3, έφαγα τις 5. Και έρχεται και ο Χριστό, ο Τζίζας και λέει έλα πίσω ότι φίλε, έχω χαμηλή μπαταρία. Και λέει ο άλλος του αδελφός ο Δήμος ο Τζίζας ότι έχω 7 καλαμάρια δικά σου και λέει όχι εγώ έχω 8. Λέει όχι εγώ έχω κάπα καλαμάρια, είναι κάπα ακέραιος. Κάπα εγώ λέει έχω 5, εγώ λέει έχω 1, τον καλό όμως. Οπότε κερδίζει. Και λοιπόν έχουμε την Παναγία και ξαφνικά έρχεται ένα κακό δαιμόνιο. Κακό δαιμόνιο λέω. Βίντεο κάνει και εδώ. Κακό δαιμόνιο λέω. Εδώ στο βίντεο το κανονικό έχει χαλάσει και το καστηριάζουμε. Το δαιμόνιο να το δαιμόνιο κατέβηκε. Να το, εδώ είναι αυτή μοιάζει με την Άς. Με την Ace όποιος παίζει LOL. Ένα LOL. Στο πάνω. Που λέτε η Ace ο διάβολος με τα 8 ποδάρια του. Και η Ντάμα κλαίνε 9 μάντρες. Να η Ντάμα. Τα έχει παίξει η Ντάμα. Έρχεται όμως ο Ιωσήφ, ο μπαμπάς, και λέει δεν θα κλάνεις 9 μάντρες. Θα κλάνεις όχι 9. Θα κλάνεις 5. 5 θα κλάνεις. Εντάξει λοιπόν, πήρε τα 3 και έφυγε. Συνεχίζουμε μετά. Μισό λεπτό. Ένα αστείο παιδιά, μισό. Μα πας και το πάω, ξέρεις. Πάτε πού. Φυσικά το δείχνω. Δεν είναι εμένα. Φυσικά το δείχνω για μια παροδία. Δεν ισχύει. Δεν πας και πάω. Που λέτε, φύγεσαι. Και εκεί που ήταν ένας πατέρας, ο Ιωσήφ, με το γιο του, με το 7 του και το 6 του και το γιο του έκανε χρώμα. Έκανε χρώμα, τα πήρε όλα. Το χρώμα. Ναι. Γιατί ο άλλος είχε ένα 6, ένα 10, ένα 3, ένα 2 και ένα 2. Πού πάει με τα 2 διάρκεια. Τι παίρνει τα 2 διάρκεια. Τα άλλα 2 διάρκεια. Τι πήρε με τα 2 διάρκεια. Απαντήστε μου. Τα 3. Και που λέτε εδώ έκανε το full του 10 με εξάρια και διάρκεια. Όχι και μόνο. Οχτάρια δεν είχε, αλλά είχαν άλλοι 10 μάγκες με 6 γκομενάκια και 7 τραβιστή. Και 6 μήνες 7, 4. Καλή νύχτα. Εξαιρετικό αστείο,